Ονομάζομαι Βασίλης Γκρομάλης. Κατάγομαι από τα Χανιά της Κρήτης. Αυτή την περίοδο, τα τελευταία χρόνια μένω στην Αθήνα, όπου και εργάζομαι ως bar manager σε ένα κεντρικό εστιατόριο, το οποίο λέγεται Ατενέ. Είχα τελειώσει ουσιαστικά τη στρατιωτική μου θητεία. Δεν είχα κάποια συγκεκριμένα πλάνα για το τι θα κάνω. Μου προέκυψε μια ευκαιρία να εργαστώ στο pool bar ενός ξενοδοχείου. Προφανώς την άδραξα και αυτό και ως αποτέλεσμα από εκεί πέρα τα πράγματα πήραν τον δρόμο τους. Από τότε δεν έχω γυρίσει πίσω. Δουλεύω στην εστίαση τα τελευταία 9 χρόνια. Original Margarita. Straight up. White Lady. Λίγο δύσκολο να επιλέξω ένα συγκεκριμένο συστατικό. Παρ' όλα αυτά, οποιοδήποτε συστατικό ανήκει στην κατηγορία που έχει κάποια γαστρονομική σύνδεση και συνδέεται με τη γεύση του umami. Το πιο πιθανό επάγγελμα που θα μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να κάνω, αν και είναι πάλι δύσκολο, νομίζω θα ήταν ψυχολόγος. On the beach. Το ιδανικότερο σενάριο αν άνοιγα ένα δικό μου μπαρ θα ήταν να το ανοίξω στο νησί από το οποίο κατάγομαι, το οποίο λέγεται Κρήτη και συγκεκριμένα στην πόλη των Χανίων. Uniqueness, versatility, long history.